Το καλύτερο χειριστήριο που μπορείς να πάρεις για το Switch 2, για το Switch 1, για το κινητό σου, για το tablet σου και για το PC σου. Γιατί δουλεύει με όλα, με πολλούς διαφορετικούς τρόπους και μπορεί να δουλεύει με όλα, όχι ταυτόχρονα, αλλά χωρίς να χρειάζεται να ξανακάνεις πέρα ιστορίες και τέτοια. Αυτό εδώ είναι το GameSir H5S, ένα οικονομικό χειριστήριο το οποίο πραγματικά κάνει παπάδες. Έρχεται σε μια συσκευασία η οποία μέσα περιλαμβάνει και αυτήν εδώ την θήκη μεταφοράς για να μπορείς να το μεταφέρεις. Είναι ίδιο σε επίπεδο design και σχεδίασης με το H5 Lite που είχαμε δείξει πριν από αρκετό καιρό, το οποίο το έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Εκείνο ήταν USB μόνο, αλλά ήταν light γιατί δεν κάνει αυτά που κάνει αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ είναι Bluetooth. Είναι Bluetooth, δουλεύει και ενσύρματα με καλώδιο USB. Δουλεύει και με 2,4 GHz dongle, το οποίο όμως δεν είναι μέσα στη συσκευασία. Πρέπει να το προπονηθείς ξεχωριστά. Εγώ δεν το έχω, δεν το δοκίμασα, αλλά το δοκίμασα και Bluetooth και με καλώδιο. Βλέπεις εδώ πέρα η θήκη το χωράει μια χαρά, χωράει και το παλιό μια χαρά, αλλά χωράει μια χαρά και αφήνει και ένα κενό εδώ για να μπορείς να το φορτίζεις. Και κάνει παπάδες γιατί είναι συμβατό με Switch, με Android και iOS συσκευές, με PC. Τι κάνει διαφορετικό σε σχέση με εκείνο εκεί που είχαμε δείξει το H5 Lite? Είπαμε είναι Bluetooth. Ανοίγει πάρα πολύ για να χωρέσει και tablet μικρά, μέχρι 9 inches νομίζω, γύρω στα 210 mm ανοίγει. Το iPad Air που έχω εγώ το πρώτο δεν το χωράει, παρόλο που είναι σχετικά μικρό, δεν το χωράει οριακά, το χωράει βέβαια κάθετα, το οποίο είναι πολύ βολικό όταν θέλεις να παίξεις παιχνίδια τα οποία είναι, πώς να το πω ρε παιδί μου, έχουν τέτοιο orientation κάθετο, όπως για παράδειγμα κάποια παιχνίδια του RetroArch, εντάξει, όπως μπορείτε να δείτε εσείς στα πλάνα τώρα εδώ πέρα που το έβαλα πριν, δηλαδή κάθετα παιχνίδια στο RetroArch όπως σουτεράκια τα οποία τα παίζεις μια χαρά. Είναι πολύ ωραία φάση αυτή. Χωράει το Switch 2 χωρίς τα χειριστήρια προφανώς κανονικότατα, δηλαδή ένα τέτοιο επίπεδο μεγέθους tablet το χωράει μια χαρά και δουλεύει εξαιρετικά, είναι πλήρως συμβατό. Και το λέω όταν λέω ότι είναι πλήρως συμβατό, ουσιαστικά τι κάνει το συγκεκριμένο χειριστήριο? Έχει και rumble μηχανισμούς σε καθένα από τα δύο grips εδώ και έχει και 6-axis γυροσκόπιο, το οποίο δουλεύει στα συμβατά παιχνίδια όπως μπορείτε να δείτε στο σχετικό πλάνο, όπου το σύνδεσα πριν με το Switch 2 και έπαιζα Mario Kart κάνοντας κινήσεις στον αέρα. Είτε το έχω το χειριστήριο πάνω κανονικά σαν να είναι, να το έχω σαν αντικαθιστώντας τα Joy-Cons του Switch 2, είτε βάζοντας το tablet πάνω με τη βάση του σε μια επιφάνεια και παίζοντας το ασύρματα, γιατί είναι Bluetooth, ξαναλέω, και δουλεύει ασύρματα. Αυτό είναι πάρα πολύ βολικό, γιατί άμα θες να παίζεις με αυτόν εδώ πέρα τον τρόπο, κερδίζεις λίγο χώρο από το να πάρεις τα Joy-Cons, να τα έχεις πάνω και να κουβαλάς μαζί σου εξτρά τη βάση για τα Joy-Cons για να το κάνεις σαν ξεχωριστό χειριστήριο. Μπορείς να έχεις αυτό εδώ πάνω. Εντάξει, τα παιχνίδια βέβαια που θέλουν δύο Joy-Cons δεν μπορείς να τα κάνεις. Μπορείς να βάλεις τα Joy-Cons κάπου αλλού μέσα σε μια θήκη και να τα κουβαλάς και αυτά για να έχεις διπλό. Μπορείς να χρησιμοποιείς έτσι λοιπόν το Switch 2. Μάλιστα μπορείς να το μετακινήσεις το Switch 2 και πάνω και κάτω, για το πώς σε βολεύει. Εδώ πέρα λίγο προσοχή βέβαια στις βάσεις μέσα, αν και δεν τις πετυχαίνει. Είναι μια χαρά και έχει και ωραίο grip με αυτόν τον τρόπο. Έχει και λίγο χώρο ακόμα εδώ. Βλέπεις εδώ πέρα περίπου 2 εκατοστά έχει στο πλάι επιπλέον για να το ανοίξεις. Οπότε ένα tablet τύπου 8 ιντσών όπως είναι το Switch 2, 8,5-9 οριακά, το χωράει και είσαι μια χαρά. Και βέβαια ξαναλέω, ο βασικός λόγος που το συγκεκριμένο χειριστήριο κυκλοφορεί, γιατί είναι με αυτόν τον τρόπο, είναι για να βάζεις το κινητό σου τηλέφωνο. Και έχω βάλει εγώ εδώ τώρα το Mix Flip της Xiaomi για να χωράει μια χαρά και μπορεί να παίζεις άνετα τα παιχνιδάκια σου, όπως τα περισσότερα αντίστοιχα χειριστήρια που κάνουν αυτή τη δουλειά. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις, να το βάλεις και στο Switch 1, γιατί είναι συμβατό και με το Switch 1. Ουσιαστικά στο Switch 2 εμφανίζεται σαν Pro Controller Switch 1, έτσι εμφανίζεται με αυτή τη λογική. Έχει Rumble και έχει και αυτή τη δυνατότητα. Από εκεί και πέρα δουλεύει και στο PC, μπορεί να το βάλεις στο PC ή ως οποιαδήποτε συσκευή με καλώδιο USB, γιατί η θύρα που έχει εδώ από κάτω, ναι μεν δουλεύει για φόρτιση, αλλά μπορεί να το χρησιμοποιήσεις και να το βάλεις σε οποιαδήποτε συσκευή. Δέχεται χειριστήριο, το δοκίμασα και στο PC, δουλεύει μια χαρά, όπως και με Bluetooth δουλεύει μια χαρά στο PC, αλλά μπορεί να το συνδέσεις ας πούμε σε ένα κινητό τηλέφωνο όπως είναι το Mix Flip. Επειδή δεν έχει κανονική Type-A USB, έβαλα ένα USB hub, βάζω πάνω το καλώδιο και αυτόματα αυτό θα πάει να ανάψει τώρα εδώ πέρα και θα συνδεθεί με τον απαραίτητο
τρόπο. Εντάξει, κάτσε να πάμε εδώ στο μενού για να μετακινηθώ. Βλέπεις ότι μετακινείται. Άρα με όλους αυτούς τους τρόπους αυτό σημαίνει ότι έχεις τρομερό versatility, τρομερή δυνατότητα να το χρησιμοποιείς με πάρα πολλές συσκευές χωρίς να δώσεις πολλά χρήματα. Ξαναλέω, σαν λογική για το Switch 2 το θεωρώ εξαιρετικό, γιατί ταιριάζει τέλεια και δουλεύουν όλα μια χαρά. Οπότε και σαν δεύτερο χειριστήριο Bluetooth μπορεί να το χρησιμοποιήσεις. Και σαν πρώτο να το πάρεις, να το έχεις το Switch 2 πρώτο, δεύτερο να το χρησιμοποιείς με το κινητό σου, να το χρησιμοποιείς με το tablet σου, να το χρησιμοποιείς με τον υπολογιστή σου, να το χρησιμοποιείς με όλες τις συσκευές που θα ήθελες να έχεις χειριστήριο. Τα RAMs δουλεύουν πολύ ωραία. Έχει αρκετές διαφορές, κάποιες μικρές διαφορές σε σχέση με το οικονομικότερο H5 Lite, καθώς τα grips εδώ από πίσω είναι ανάγλυφα εδώ, οπότε έχουν καλύτερο grip. Είναι μικρό βέβαια, αλλά νομίζω ταιριάζει μια χαρά. Οι σκανδάλες είναι Hall effect και αναλογικά. Είναι αναλογικά triggers, τα οποία βέβαια δεν μπορεί να τα αξιοποιήσεις στο Switch 2 γιατί δεν υποστηρίζει αναλογικά triggers, όμως μπορεί να τα αξιοποιήσεις σε οποιαδήποτε άλλη από τις άλλες συσκευές που σας έδειξα που υποστηρίζουν αναλογικά triggers. Hall effect είναι και τα sticks, εδώ κανονικότατα. Μεμβράνη χρησιμοποιεί για τα κουμπιά και για τον σταυρό, και τα κουμπιά έχουν ένα βασικό πλεονέκτημα. Το γεγονός ότι είναι configurable να αλλάξει τη διάταξη ΑΒ, HY. Τώρα αυτή η διάταξη είναι κλασική διάταξη Xbox, αλλά μπορεί να την αλλάξει είτε μέσα στο software, όπου είναι virtual και το α να είναι β και το β να είναι α, αλλά εσύ να τα βλέπεις σαν α και β. Όμως μπορείς να τα αλλάξεις και σε φυσική μορφή. Για παράδειγμα, στο Switch 2, τα Joy-Cons, έτσι, έχουν διαφορετική διάταξη. Είναι α πάνω, β κάτω, ενώ εδώ είναι α κάτω, β πάνω. Άμα θέλεις να το χρησιμοποιήσεις μόνο για το Switch 2 και δεν θες να μπερδεύεσαι, μπορείς να αλλάξεις με φυσικό τρόπο τα πλήκτρα. Μέσα στη συσκευασία, μέσα στη θήκη μεταφοράς, έχει αυτήν εδώ πέρα την ταγκανίτσα, με την οποία πας και τα ξεκουμπώνεις, βγαίνουνε, φέρνω το Β κάτω και το Α πάνω, και αντίστοιχα στο X και στο Y. Όπως σε βολεύει. Πολύ βολικό αυτό, πολύ άνετο, και δεν απαιτείται ιδιαίτερος κόπος για να μπορέσεις να το κάνεις αυτό εδώ. Κάτι άλλο που έχει μέσα στη συσκευασία είναι να βάλεις διαφορετικά λαστιχένιες βάσεις εδώ πέρα στο πλάι. Έχει ένα ζευγάρι ακόμα λίγο πιο λεπτές. Άμα θες να βάλεις κάτι που μπορεί να μην σε χωράει τόσο πολύ, να θες να βάλεις κάτι διαφορετικό, ξεκουμπώνει και κουμπώνει πολύ εύκολα. Εγώ το είχα πει και στο προηγούμενο review. Θα ήθελα σαν αξεσουάρ να βγάλει Games τέτοιες βάσεις, αλλά πολύ πιο χοντρές, ή τέλος πάντων κάποιο τρόπο, ούτως ώστε να μπορώ να πάρω το κινητό μου τηλέφωνο και να το χρησιμοποιήσω κάθετα. Να το μαγκώσει κάθετα, να βάλω έναν τρόπο δηλαδή να το σφίξει σε αυτήν εδώ τη μορφή και να το χρησιμοποιώ κάθετα, ούτως ώστε να μπορώ να παίξω αυτά τα παιχνίδια που είδατε πριν να παίζω στο iPad Air που είναι σε κάθετη μορφή, να τα παίζω και στο κινητό μου τηλέφωνο. Έχουμε και όλα τα κολπάκια που μας έχει συνηθίσει GameSir τα τελευταία χρόνια όσον αφορά στο configuration του χειριστηρίου. Για να το συνδέσεις με τις διάφορες συσκευές, έχεις 3 configuration Bluetooth. Ο συνδυασμός GameSir Button και το α είναι για Android συσκευές. Ο συνδυασμός GameSir Button και Y είναι για Switch 2, και ο συνδυασμός από το GameSir Button με το menu button GameSir Button με το B είναι για σύνδεση με συσκευές, ας πούμε iOS ή υπολογιστή. Ακόμα και Android θα μπορούσε να δουλέψει. Για παράδειγμα τώρα το εμφανίζει σαν DualShock 4 controller. Συνδέθηκε Bluetooth wireless controller, συνδέθηκε, ωραία. Άμα θέλω να φύγω από το iPad και θέλω να πάω για παράδειγμα στο Switch, κλείνω το χειριστήριο και μετά πατάω αυτό και το Y που θα ανοίξει το κόκκινο. Απλά να ξέρεις, όταν το συνδέσει το Switch δεν συνδέεται και δεν το ξυπνάει όταν είναι σε sleep mode, εντάξει, δεν μπορεί να το ξυπνήσει. Συνδέθηκε. Start software, εδώ που ήμασταν. Αντίστοιχα δουλεύει και με το Android πατώντας το αυτό και το α που είναι το κάτω. Γιατί το B είπαμε είναι για iOS, δεν το έχω συνδέσει εγώ τώρα. Οπότε μπορώ να το έχω ταυτόχρονα συνδεμένο με 3 διαφορετικές συσκευές και να επιλέγω με ποια θα πάω να δουλέψω. Άλλα πράγματα που μπορείς να κάνεις είναι να ενεργοποιήσεις επιτόπου, κρατώντας το μη πατημένο και το αντίστοιχο πλήκτρο που θέλεις εσύ, το Turbo Mode. Για παράδειγμα εδώ, όχι περίμενε, εδώ κάνει το άλμα, εντάξει, άμα κρατήσω πατημένο το μη και αυτό, αναβόσβησε εδώ πέρα και βλέπεις το κρατάω πατημένο
και χοροπηδάει συνέχεια. Έτσι. Και άμα ξαναπατήσω τον μη και αυτό εδώ πέρα το πλήκτρο, ξανααναβόσβησε, το οποίο σημαίνει ότι απενεργοποιήθηκε το turbo mode. Το turbo mode μπορεί να το χρησιμοποιήσεις σε οποιοδήποτε πλήκτρο που θέλεις, με μη και με αυτόν τον τρόπο. Ο τρόπος για να εναλλάξει σε πραγματικό χρόνο, τώρα βλέπεις εδώ πέρα, έχω το B στην πραγματικότητα να κάνει turbo, έτσι. Άμα θέλω εγώ να κάνω το α turbo, να εναλλάξω πώς δουλεύουν τα α, β πλήκτρα, εδώ είναι το β, και να το κάνω να δουλεύει η λειτουργία του β στο α. Μπορώ να πατήσω το μη και το α πατημένο ώρα κάνει μια δόνηση, οπότε τώρα για να μπορέσει να κάνει επιτάχυνση είναι το α και όχι το β. Με το που θα ξαναπατήσω το μη και το α, πάλι έκανε τη δόνηση και ήρθε εδώ το γκάζι. Το χειριστήριο στο συγκεκριμένο το έχω αγαπήσει και το έχω συνέχεια μαζί μου. Η αυτονομία του είναι πάρα πολύ καλή. Η αίσθηση των πλήκτρων είναι εξαιρετική. Η ποιότητα κατασκευής είναι ok. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Απλό πλαστικό, αλλά έχει καλύτερη υφή εδώ από πίσω και για να μην γλιστράει και μου αρέσει πραγματικά πάρα πολύ. Θα κλείσω με κάτι μοναδικό που είναι κυρίως για χρήση με το κινητό. Η GameSir έβγαλε μαζί με το H5S και αυτό εδώ. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Είναι ένα θερμοελεκτρικό cooler GameSir FX5 και μπορείς να το πάρεις είτε σκέτο είτε παρέα με την μπαταρία του. Τι κάνει αυτό? Υπάρχουν πολλά θερμοελεκτρικά coolers τα οποία είναι ουσιαστικά για να τα βάζεις και να ψύχουν την συσκευή. Το λεγόμενο Peltier, το χρησιμοποιούσαμε πολύ παλιά για τους υπολογιστές, τώρα πλέον δεν είναι τόσο αποδοτικό, αλλά για τα κινητά είναι μια χαρά και έχει αυτήν εδώ πέρα την επιφάνεια η οποία ουσιαστικά ψύχεται όταν πάρει ρεύμα. Εδώ τώρα μπορεί να πάρεις σκέτο αυτό και να το βάλεις να συνδέεται με το ρεύμα κατευθείαν από εδώ, ή μπορεί να πάρεις επιπλέον την μπαταρία, το battery module που έχει εδώ, το οποίο πηγαίνει και κουμπώνει εδώ από πίσω, ασφαλής μαγνητικά εδώ και δίνει κατευθείαν ρεύμα, και αυτό τώρα εδώ θα αρχίσει να παγώνει, ενώ υπάρχει μέσα και ανεμιστήρας ο οποίος βγάζει τη θερμότητα προς τα έξω ή προς τα κάτω. Okay. Από κάτω έχει και δύο πλήκτρα που μπορείς να το κλείσεις και να το ανοίξεις. Και έχει και κουμπάκι εδώ για να αλλάζεις τον RGB φωτισμό αλλά και την ταχύτητα του ανεμιστήρα. Για να κάτσεις να ακούς. Εδώ είναι το πιο λίγο. Μπορεί να θέλει παραπάνω. Μπορεί να τελειώνει η μπαταρία τώρα εδώ. Εντάξει. Γιατί το χρησιμοποίησα πριν. Αναβοσβήνουν εδώ πέρα τα λαμπάκια και δεν ανεβαίνει ταχύτητα τώρα. Η μπαταρία τη φορτίζεις από εδώ. Αλλά δεν χρειάζεται να τα συνδέσει με καλώδιο για να παίρνει το ένα το άλλο. Εδώ έχει παγώσει πάρα πολύ τώρα και βλέπεις ότι αφήνει και υγρασία εδώ. Φάνηκε στο δάχτυλό μου η υγρασία. Το θέμα είναι ότι είναι συμβατό με το συγκεκριμένο χειριστήριο. Γιατί πάει ουσιαστικά και κουμπώνει εδώ. Το βάζεις εδώ και κουμπώνει εδώ. Πάει και μπαίνει εδώ μέσα. Βλέπεις, πάει και μπαίνει εκεί μέσα. Και στηρίζεται τέλεια εδώ και στο H5 που έχω εδώ πέρα το S και στο H5 το Lite που είχαμε δείξει παλιότερα. Και όταν πας να βάλεις εσύ το κινητό σου τηλέφωνο, εδώ από πίσω, βέβαια καλό είναι να μην έχει στίκη, να κουμπάει κατευθείαν εκεί, παίρνεις το κινητό σου τηλέφωνο, από εδώ, το βάζεις και βλέπεις ότι πάει και πατάει πάνω στην πλάτη του τηλεφώνου. Εντάξει, πατάει στην πλάτη του τηλεφώνου και απομακρύνει την θερμότητα. Εντάξει, γίνεται λίγο πιστοβαρές, αλλά είναι ok. Το καλύτερο τρόπο να το δοκιμάσεις για να δεις άμα πετυχαίνει σε επίπεδο ψήξης, για να μειώσει θερμοκρασίες κυρίως και για να δεις πώς αποδίδει. Το δοκίμασα στο 3D Mark, το Wildlife, το Extreme, το Stress Test. Το κάτω loop είναι το loop που έκανε χωρίς να έχω την ψύκτρα πάνω. Εδώ λοιπόν βλέπεις εδώ πέρα την απόδοση, γιατί πάντα κάνουν throttling όλες τις συσκευές. Βλέπεις πέφτει σχετικά γρήγορα στους 3.600 πόντους στο loop 4 και μετά το loop 8 πέφτει στους 3.200 και μετά καταλήγει να φτάνει στους 2.700, 2.800, 2.400 το λιγότερο. Έτσι, με το stability να είναι στο 58% και την θερμοκρασία να φτάνει στους 52 βαθμούς μεν, αλλά να βλέπεις και πως είναι και η θερμοκρασία, περίμενε, όχι battery frame rate, temperature frame rate. Το σταματάει κάπου εκεί που κάνει το throttling ουσιαστικά. Όμως, όταν έβαλα το Peltier πάνω, το κουλεράκι, η απόδοση βλέπεις ότι ψιλοπαγιώθηκε. Έπεσε από το 4% στο 3.800, 3.700 και παγιώθηκε στο 3.700
σχεδόν μέχρι το loop 15. Ξανανέβηκε πάνω, ξανακατέβηκε κάτω, ξανανέβηκε πάνω. Οπότε θα το κρατάει κάπου εκεί. Θερμοκρασία, ναι, μεν έφτασε πάλι στους 53 βαθμούς Κελσίου, όμως ανέβηκε πολύ χαμηλότερο και μετά άρχισε να ξαναπέφτει. Έτσι. Και το stability ήταν στο 80% από 60%. Άρα, ακόμα και στο ένα απλό τεστ που έκανα, σε πολύ δύσκολες συνθήκες, το κουλεράκι δούλεψε. Μπορεί να το πάρεις ξεχωριστά αυτό, είτε μόνο το cooler, είτε μαζί με την μπαταρία, αναλόγως τι σε βολεύει. Νομίζω με την μπαταρία είναι πολύ πιο βολικό από το να κάθεσαι να το βάζεις στο ρεύμα και τέτοια. Αλλά εγώ αυτό που ήθελα να σας μιλήσω περισσότερο απ' όλα είναι το ίδιο το χειριστήριο, το οποίο το έχω καταγαπήσει και το θεωρώ το πιο value for money χειριστήριο που μπορείς να πάρεις. Ένα χειριστήριο το οποίο θα το αγαπήσεις και θα το έχεις για πολλές συσκευές και για μαζί σου και για το σπίτι και παντού. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο. Άντε γεια!